Ωραία, μπήκε η τιμή μέσα. Αυτό έγινε στην τρίτη, εδώ στην εντολή New Item, βελάκι data ίσον value. Δηλαδή, την τιμή που περάσαμε ως παράμετρο μέσα στη μέθοδο, την αποθηκεύουμε στο πεδίο data του νέου item. Μετά τι λέει, μετά να ενημερώσουμε πρέπει το δείκτη top. Άρα, το προηγούμενο αυτού του στοιχείου που είναι πια το πρώτο, πρέπει να δείχνει στο παλιό πρώτο. Άρα, new item previous είναι το top. Για να σχεδιάσω και το βελάκι. Και το εισάγουμε απλά στην αρχή, έτσι. Ναι, ναι. Έχει και highlighter για το κείμενο. Για να υπογραμμίσω. Τέλεια, ωραία. Αυτό το έκανε με την εντολή αυτή. New item data. Όχι, λάθος, με την επόμενη. Με αυτή την εντολή, με την πρώτη, έβαλε τα δεδομένα 3 μέσα στο καινούριο item. Με τη δεύτερη εντολή λέει ότι το προηγούμενο του καινούριου στοιχείου μας είναι το παλιό top. Και τώρα το top που πρέπει να δείχνει, πρέπει να καταστρέψω, να σβήσω αυτό. Άρα με τι χρώμα. Καταστρέφω αυτό. Και το top δείχνει τώρα στο καινούργιο μας στοιχείο. Αν τα συγκρίνετε, στην ουσία είναι σαν να έκανα πάλι η push που βάζει ένα νέο στοιχείο στη στίβα. Αν δείτε τις εντολές. Ωραία μέχρι στιγμής. Να αποχωρήσουμε στο πιο περίεργο, στο επόμενο. Συνέχεια. Αν ήταν να το εισάγουμε σε άλλη θέση και όχι στην πρώτη. Ωραία. Ναι, τώρα είναι το else. Εδώ ήλεγχε ή position 1 κάνει αυτά. Τώρα θα δούμε το else, το υπόλοιπο. Για να καθαρίσω την οθόνη. Όλια σημειώνεις, Όχι. Δεν έχω σημειώσει κάτι, αφού είπε θα μας τα στείλει. Με τα εικονίδια θα μας τα στείλεις, Όχι, τα εικονίδια δεν θα τα στείλω, τον κώδικα θα στείλω. Τι πάτησες, Όλια. Αυτά κάνετε ένα print screen κάνετε αν θέλετε. Δεν τα πρόλαβα, τα έσβησες. Τα προηγούμενα τα έκανα, αυτά δεν τα έκανα. Δεν πειράζει. Αυτά είναι τα ουσιαστικά που θα κάνουμε τώρα, το επόμενο κομμάτι. Δημιουργώ. Περιμένετε να κάνω print screen. Ναι, θα μας πεις. Να ο υπόλοιπος κώδικας. Λέει, else, άμα το πώς δεν είναι το ένα, θέλω να το εισάγω κάπου αλλού, τι θα κάνω, τις ακόλουθες εντολές. Για να τις δούμε μία-μία. Πάλι κάνει εκείνο το κόλπο με τις άντρες πάνω και άντρες κάτω. Δηλαδή πρέπει να ενημερώνουμε αυτούς τους δείκτες. Αρχικά δείχνουν οι άντρες πάνω στο 0, οι άντρες κάτω στο top. Τρέχουμε μια for, πάλι. Έστω που θέλετε να εισάγουμε πάλι να μπει στην τρίτη θέση, δηλαδή κάπου εδώ. Ναι. Να μπει και καινούργιο μας στοιχείο εδώ μέσα. Ωραία. Άρα ξεκινάω να τρέχω τη for. Στην πρώτη επανάληψη λέει address p εκχώρησε address k, δηλαδή το address p να δίνει στο top. Στην δεύτερη εντολή λέει address k να έχει την previous του address p, δηλαδή σε αυτό. Έγινε μια επανάληψη. Το pause είναι 3, άρα έχουμε άλλη μια επανάληψη. Το 2 είναι μικρότερο το 3, άρα εκτελούμε πάλι. Address p να δίνει την address k. Για να αλλάξω και χρώμα εγώ. Δηλαδή η p δείχνει στην προηγούμενη k. Address k δείχνει στην address p previous, δηλαδή εδώ. Η previous της address p Ωραία δηλαδή... μέχρι στιγμής. Ναι.
Αυτή είναι η Μία άντρες ακόμα, κάπα δεν καινούργια, άκουσα. έτσι. Αυτή είναι η άντρες κάπα άντρες καινούργια, κάπα. το τρίτο στοιχείο. Ανταλλάσσουν τις τιμές τους στην ουσία. Προχωράνε ένα βήμα και σε κάθε επανάληψη. Αρχικά η π έδειχνε στο 0 και η κ στο top. Μετά η π δείχνει στο top και η κ στο δεύτερο. Μετά η π δείχνει στο δεύτερο και η κ στο τρίτο. Οκ. Ναι. Άρα, τελειώσαμε τη for. Τώρα λέει, πάλι κλασικά δημιούργησε ένα νέο αντικείμενο τύπου item. Για να το σχεδιάσω. Ωραία, το δημιούργησα. Και έχω ένα δείκτη. Αυτό είναι το new item. Τρίτο. Το πουλάκι μου. Μετά λέει στα δεδομένα του new item βάλε την τιμή. Πάνω στον τίτλο της μεθόδου είχαμε δύο παραμέτρους. Τη θέση και την τιμή. Άρα έστω ότι βάζουμε το νούμερο 3 πάλι. Έβαλα το νούμερο εδώ πέρα. Η επόμενη, και η τελευταία εντολή τι λέει? Να ενημερώσουμε τους δείκτες. Θέλουμε η previous του new item να είναι η address K. Πού είμαστε? Αυτό είναι το new item. Η προηγούμενη πια να είναι αυτή. Άρα δημιουργούμε ένα δείκτη να δείχνει εδώ σε επόμενη. Ωραία. Εδώ νομίζω παρέλειψα μια εντολή. Τι άλλο, τι ξέχασα να βάλω? Προηγούμενη. Πρέπει να ενημερώσει και αυτό. Η δεύτερη να δίνει στο καινούριο στοιχείο. Άρα, να βάλω εδώ μια εντολή, να χωρέσω ότι address p.previous ίσον τι, ίσον new item. Κάπως καλύτερα? Ναι. Να το μετακινήσω. Δεν κρύβει τίποτα. Καλά είναι. Εντάξει. Θα κάνεις print screen. Ναι. Μισό. Να το επαναλάβουμε ή είναι περιττό? Όχι, Να είναι το παραλάβω. Ας το πούμε μια φορά τότε. Εντάξει, το πρώτο κομμάτι ήταν απλό. Έλεγε άμα η θέση είναι position 1, στην ουσία σαν ό,τι έκαναν οι εντολές της push, το έκανε και ο δικός μας κώδικας. Αν δεν είναι 1, τι κάνουμε? Παίζουμε πάλι με τους δείκτες address p και address k. Αρχικά τους δίνουμε τιμή 0, τον p και τιμή top, τον k. Μετά, ξεκινάει η εκτέλεση της for. Το παράδειγμά μας είναι για position 3, άρα φοράει από ένα... Ναι. Τώρα αυτό πήρε. Για i από 1 έως i μικρότερο του 3, δηλαδή για ίσον 1 και ίσον 2, τι κάνει? Address p ίσον address k, δηλαδή address k έχει το top, τώρα το top είναι στην address p. Και address k είναι η προηγούμενη της address p. Η address p δείχνει στο πρώτο, στο top, άρα η address k θα δείχνει στο δεύτερο. Αυτό έγινε στην πρώτη επανάληψη. Στη δεύτερη επανάληψη, address p εκχώρησε address k, δηλαδή η address p δείχνει στο δεύτερο στοιχείο μας. Και μετά address k εκχώρησε address p previous, δηλαδή address k τώρα δείχνει στο τρίτο στοιχείο. Και ολοκληρώσαμε αυτό το κομμάτι. Οι δείκτες μας δείχνουν ο ένας εδώ και ο άλλος εδώ. Ωραία. Ναι.
Παναγιώτη, το ίδιο κάνουμε και στην λίστα. Σε ποια? Παναγιώτη. Τώρα δεν κάνουμε, τώρα αυτό που κάνουμε είναι σε στίβα. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι Δεν σε σε ακούω στίβα. καθαρά. Το κάναμε πριν στη remove, το ίδιο κόλπο είναι. Όχι, λέω αυτό που κάνουμε τώρα για στίβα. Αυτό που κάνουμε είναι για τη στίβα, δεν είναι? Το ίδιο Ένα κάνουμε για και τη στη στίβα, λίστα. ναι. Το ίδιο πράγμα κάνουμε και στην ουρά δηλαδή. Στην ουρά θέλεις να πεις? Ναι. Στην ουρά παρόμοια πράγματα. Τον κώδικα δεν πρόλαβα να σας τον ετοιμάσω, αλλά με την ίδια λογική λειτουργούμε. Φτιάχνουμε πάλι βοηθητικούς δείκτες άντρες π, άντρες κ ή όπως θέλετε να τους ονομάσετε, πριν και μετά. Βλέπουμε πού θέλουμε να εισάγουμε το στοιχείο μας. Τρέχουμε έτσι τη for για όσες φορές χρειάζεται. Ενημερώνονται αυτοί οι δείκτες. Δημιουργούμε νέο αντικείμενο και ενημερώνουμε τους δείκτες. Τους next. Στην ουρά έχουμε δείκτη next. Για να ολοκληρώσουμε και εδώ που είχαμε μείνει. Ενημερώσαμε τους δείκτες μας, τώρα πρέπει να φτιάξουμε νέο αντικείμενο. Άρα έφτιαξε εδώ ένα νέο αντικείμενο. Αυτό. Το δείκτη ο δείκτης new item. Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να βάλω μέσα στο νέο αντικείμενο τη value, την τιμή. Έβαλα το 3 μέσα εκεί. Μετά πρέπει να ενημερώσω πού να δείχνει αυτό. Πρέπει δηλαδή, το επόμενό του ποιο θα είναι? Το address k. Άρα έφτιαξε εδώ ένα δείκτη που δείχνει στο επόμενο, στο address k. Μετά πρέπει να δείχνουμε και σε αυτό, το προηγούμενο, δηλαδή το δεύτερο, να δείχνει σε αυτό. Άρα με την εντολή address p previous session new item, τι κάνω? Να δείχνει αυτό, να καταστρέφει αυτό εδώ. Και τώρα πια θα δείχνει στο καινούριο στοιχείο. Και ξαναφτιάχτηκε η στίβα μας, δεν έχει κάποιο κουσούρι. Δείχνει το ένα στοιχείο στο προηγούμενο, κανονικά. Πώς μας φάνηκε? Ωραίο. Απλά θέλει τώρα λίγο μόνοι σας να το ξαναδιαβάσετε, τον κώδικα, να κάνετε δοκιμές με σχέδιο στο πλάι και νομίζω δεν θα έχετε θέμα. Θα εντυπωσιάσουμε και το Μωυσιάδη αν μας ρωτήσει κάτι τέτοιο. Ωραία. Ναι. Έρχεται ο Άγγελος. Τώρα θα σας εξετάσει, περιμένετε. Όχι, δεν έχει εξέταση. Εξέταση από Άγγελο. Απλά ήταν η πρώτη επαφή, παιδιά, και του Παναγιώτη, φαντάζομαι και δική σας, μέσω της κονσόλας. Πώς σας φάνηκε? Εγώ προτιμώ Το κανονικό μάθημα. Για πείτε το Πες μου εσύ Ευθύμη, γιατί σε βλέπω πιο χαμογελαστό. Καλύτερα το κανονικό γιατί γίνονται άμεσα οι ερωτήσεις και μέχρι εδώ μέχρι να φτιάξει μία τα μικρόφωνα. Άγγελε, σημειώνει και όλα καλύτερα από κοντά. Τώρα δεν σημειώνει και όλα, έχω πρόβλημα. Τώρα κάνει print screen, ακόμα καλύτερα. Ωραία, ωραία. Ούτως ή άλλως ήταν θέμα εξοικείωσης, παιδιά. Λίγο να το γνωρίσετε το σύστημα κι εσείς. Εννοείται θα συνεχίσουμε από κοντά κανονικά, αλλά αν χρειαστεί κάποιο μάθημα να συμπληρωθεί από εδώ, θα το κάνουμε. Σίγουρα, η Ιφηγένεια σε βλέπω με το τσιγαράκι σου είσαι άνετη. Ανετότατα. Αυτό είναι μόνο θετικό, Άγγελε. Λοιπόν, ωραία. Δεν άκουσα. Το μικρόφωνο. Όλο είναι αυτό. Έλα πιο κοντά. Βασικά νομίζω κάθεσαι πολύ πίσω, πολύ μακριά από το μικρόφωνο. Το μόνο θετικό όλο είναι αυτό. Α, Θα το γράψω καλύτερα. Όχι, εντάξει, καλά. λοιπόν, παιδιά. Καλά, θα τα πούμε τα κουτσομπολιάκια από κοντά. Άρα, να σας στείλουμε στο mail το αρτιάκι αυτό τώρα, κατευθείαν. Ναι. Okay. Σε μορφή CPP για να το δουλέψετε. Και τα υπόλοιπα τα λέμε από κοντά. Καληνυχτούμε. Καλή νύχτα. Bye bye. Ευχαριστούμε. Bye.